να ζήσετε ευτυχισμένοι, ευλογημένοι, αγαπημένοι και ερωτευμένοι σε όλη σας τη ζωή. Η σημερινή ημέρα είναι σημείο για τη ζωή σας. Και αυτό το σημείο να το κρατήσετε, να το αυξήσετε, να το μεγαλώσετε για να μπορέσετε να έχετε καρπούς ευλογημένους στη ζωή σας. Όμως, για να γίνουν όλα αυτά, χρειάζεται αυτό που είπε η ευχή. Και έσονται δύο σαν καμία. Αυτή τη μοναδικότητα στη ζωή σας να την βασίξετε και να την αυξήσετε. Γιατί μόνο όταν γινόμαστε ένα ενώπιον του Θεού θα έχουμε μεγάλες ευλογίες. Σας ευχόμεθα, αφού αθλήσετε σωστά σε αυτή τη ζωή, ο Κύριος να σας ξαναστεφανώσει με τα ίδια στέφανα στην άλλη ζωή.